σας, σήμερα θα κάνω ακόμη ένα βίντεο μαζί με το φίλο μου τον Γκούτζι. Να είμαι κι εγώ. Και θα σας δείξω όλα τα ζευγάρια γυαλιά που έχω. Ωραία. Να το βάλουμε. Πάμε στο πρώτο, παιδιά. Είναι, τι μάρκα είναι? Είναι O'Neill. Είναι ξύλινο. Ωραία, πάμε στο δεύτερο. Τι μάρκα είναι, ξέρεις? Δεν πειράζει. Ωραία. Πάνε και αυτά, πολύ ωραία. Αυτά. Αυτά εδώ είναι πολύ ωραία. Αυτά είναι τα αλλά τέτοια. έχουν Ρε. ξεβαφτεί λίγο, όπως βλέπω. Αυτά είναι τα τέτοια, τα καλά, αυτά πώς τα λένε, ρε. Ray-Ban. Ναι, Ray-Ban. Είναι πολύ ωραία Ray-Ban, κάτσε. Ωραία, πάμε στα επόμενα. Ωραία. Αυτά. Τι είναι αυτά? Δεν ξέρουμε. Καλά, δεν πειράζει. Αυτά. Αυτά πολύ ωραία. Και αυτά Ray-Ban είναι, τι λέει και εδώ πέρα. Ναι. Αυτά. Αυτά. Ναι. Και αυτά εδώ πέρα που είναι επίσης πολύ ωραία γυαλιά. Ωραία. Αυτά έχεις? Ναι. Ωραία. Αυτά είναι όλα τα γυαλιά που είχαμε. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα like, ένα share για να το δουν και οι φίλοι σας και ένα subscribe για να μας βοηθήσετε. Συγγνώμη που ήταν μικρό αυτό το βίντεο, αλλά δεν πειράζει. Γεια σας.